Χαλκιδική. Radio Star 95 και 5. Σχέσεις ζωής. Κυρίες και κύριοι, ξαναγυρίσαμε. Είστε εδώ στο Radio Star 95 και 5, στο Αλήθειες και Ψέματα με την Κορίνα Ζολά. Λίγο λοιπόν πριν φύγει ο Δημήτρης Σολαδάς, είχα κοντά ήρθε στην παρέα μας και ο Στέλιος Σοβαλιάνος, με τον οποίο σήμερα λέω να ξεφύγουμε από τα συνήθη. Άλλωστε, ο Στέλιος γνωρίζει πάρα πολύ καλά τα θέματα και που απασχολούν τη Χαλκιδική και πολλές φορές έχει και προτάσεις για τα θέματα αυτά. Θα ήθελα όμως η κουβέντα μας να πάει κάπου αλλού σήμερα και το επιδίωξε και ο ίδιος, τα έλεγα, γιατί με το που ήρθε μας είπε χρόνια πολλά. Και εγώ λέω, γιατί μας λέει χρόνια πολλά? Ήταν από την τοπική εορτή της γενέτειράς του. Λοιπόν, Στέλιο, καλημέρα. Καλημέρα, Κωρίνα. Ναι. Εμείς οι δύο το είπαμε. Έτσι, στο ναι. Πρωτόκολλο υποχωρεί όταν συζητάμε εμείς οι δύο. Ναι. Χρόνια πολλά, λοιπόν, γιατί στην Αρναία σήμερα είναι η 105η επέτειος της απελευθέρωσης της Αρναίας από τους Τούρκους το 1912 και ταυτόχρονα συμπίπτει με την μεγάλη θρησκευτική γιορτή των Αγίων Αναργύρων, και θα πρέπει να πούμε εδώ ότι η Αρναία έχει δύο ενορίες, εκ των οποίων η μία φέρει την ονομασία των Αγίων Αναργύρων από έναν περικαλή ναό που έχει κτιστεί στον προηγούμενο αιώνα, τον 19ο αιώνα, και σήμερα γιορτάζει, και έτσι θρησκευτική και εθνική γιορτή μαζί δίνουν ένα πολύ εορταστικό τόνο σε αυτή την πολύ όμορφη κομμόπολη της ορεινής Χαλκιδικής. Εκεί θέλω να πάω τώρα, και θέλω να πάω βασικά επειδή έχω βρεθεί σε πάρα πολλές γιορτές, θρησκευτικές γιορτές στην Αρναία. Πραγματικά έχω εντυπωσιαστεί. Έχω εντυπωσιαστεί και από τις εκκλησίες οι οποίες είναι απείρου κάλους, έτσι, αλλά και από το ότι κρατάτε γερά τα πράγματα εκεί, και υπάρχει ακόμα αυτός ο σεβασμός ως προς την εκκλησία, ως προς τα πρόσωπα, και το βλέπω και στους κατοίκους όμως αυτό. Και εκείνο που μου είναι τρομερά εντυπωσιακό, και θα πάω μετά σε σένα, είναι ότι είχα ακούσει κάποτε από έναν φίλο πάνω από εκεί από την Αρναία, που έλεγε το εξής: μπορεί να είναι μέσα στο χωριό, δηλαδή οι άνθρωποι μπορεί να έχουν διαφορές, και ο ένας να έχει ένα κορίτσι που θα θέλει να το παντρέψει, και αυτός που έρχεται να το ζητήσει το κορίτσι να είναι από άλλο χωριό και να το ρωτήσει τον άλλο, τον εχθρό, τον γείτονα, για το κορίτσι, θα πει τα καλύτερα λόγια. Δεν επιτρέπει, λέει, να επέμβει μέσα στο χωριό κανένας άλλος. Δηλαδή έξω δεν μπορεί να διεισδύσει κάποιος για να κάνει κακό. Λοιπόν, να πούμε όντως ότι η θρησκευτική συνείδηση σε όλη τη Χαλκιδική, γιατί εγώ έχω την ευκαιρία να επισκέφθουμε όλα τα χωριά της Χαλκιδικής, είναι ιδιαίτερα έντονη. Είναι ιδιαίτερα έντονη ακόμα και στα παραθαλάσσια μέρη, όπου οι κοινωνίες είναι λίγο πιο ανοιχτές και έχουν δεχθεί μεγαλύτερες επιρροές από την εισρωή πολλών ξένων επισκεπτών. Παρ' όλα αυτά διατηρείται το θρησκευτικό αίσθημα σε πολύ υψηλό επίπεδο. Ειδικά δε τώρα στα ορεινά μέρη όπως είναι η Αρναία, που οι κοινωνίες είναι λίγο πιο κλειστές, αλλά που επηρεάζονται ταυτόχρονα πολύ έντονα και από το Άγιο Όρος, το οποίο έτσι βρίσκεται κοντά, η θρησκευτική συνείδηση είναι υψηλότατη. Κρατιέται ακόμα και σήμερα, είτε γιατί είναι ένα συνέστημα που πηγάζει μέσα από την ψυχή του κατοίκου αυτής της πόλης, αυτών των πόλων, είτε γιατί επηρεάζεται πολύ από την παράδοση. Ξέρεις, Κορίνα, η θρησκεία και η θρησκευτική λατρεία, ένα τεράστιο κομμάτι της είναι η ίδια η παράδοση. Ναι. Άρα λοιπόν αυτή η συνήθεια, το έθος όπως έλεγαν οι αρχαίοι, το έθιμο δηλαδή που μεταλαμπαδεύεται από τον νεότερο, από τον παλιότερο στο νεότερο, είναι ιδιαίτερα ισχυρό ώστε να συνεχίζει για πολλά χρόνια ακόμα. Αυτό βλέπω, γιατί το ακολουθεί και η νεολαία, δηλαδή άνθρωποι της δικής σου γενιάς, έτσι, που ανοίγεται στους νέους ανθρώπους. Βλέπω ότι υποστηρίζουν αυτές τις αξίες και τις και συνεχίζουν. Έτσι, και όπως είπες, υπονόησες πριν ότι οι τέτοιου τύπου κοινωνίες αλληλοϋποστηρίζονται. Έτσι. Ήταν ο μοναδικός τρόπος για να... Ήταν όρος επιβίωσης για αυτές τις κοινωνίες αυτός ο τρόπος συμπεριφοράς, και αυτό, αν θες, συνεχίζεται και σήμερα. Βέβαια δεν πρέπει να μιλάμε για τον κακώς εννοούμενο τοπικισμό, να μιλάμε για την αγάπη για τον τόπο μας, για την προστασία του, για την ανάδειξή του,
Και αν θες, αυτά είναι και τα κύρια χαρακτηριστικά, τα κύρια στοιχεία από τα οποία εμφορείται και η δικιά μου κίνηση να ασχολούμαι με τα κοινά. Mm-hmm. Η αγάπη για τον τόπο, αυτή είναι που σε κινητοποιεί. Ο οποίος τόπος όμως και οι άνθρωποι του είναι αρκετά φιλόξενοι, έτσι. Είναι εμένα με έχουν εντυπωσιάσει. Όντως, πραγματικά. Και αυτό ξεκινάει πάλι από το παρελθόν, όπου η Αρναία, που ήταν πάντα ένα σταυροδρόμι πραγματευτάδων, κτιστάδων που ερχόταν. Έχουμε από την σχέση Ήπειρο, με την πατρίδα μου, με τις Σέρες. Ακριβώς. Ερχόταν από τα Γιάννενα κτιστάδες και πήγαιναν στο Άγιο Όρος για να κτίσουν τα μοναστήρια. Κτηνοτρόφοι που κινούνταν στην περιοχή, μελισσοτρόφοι. Εκείνα τα χρόνια δεν υπήρχαν ξενοδοχεία. Mm-hmm. Όφιλε ο κάτοικος του χωριού να φιλοξενήσει κάποιον ξένο που θα τον έβρισκε το βράδυ στην περιοχή. Mm-hmm. Δεν υπήρχαν πανδοχεία, δεν υπήρχαν ξενοδοχεία. Οι κάτοικοι έκαναν τη δουλειά αυτή. Έτσι λοιπόν αναπτύχθηκε πολύ έντονο το αίσθημα της φιλοξενίας και νομίζω ότι διατηρείται μέχρι και σήμερα. Βέβαια έχει αναβαθμιστεί και σε επαγγελματικό επίπεδο. Υπέροχοι ξενώνες, έτσι, παραδοσιακοί, με στα χρώματα αυτά της μακεδονίτικης αρχιτεκτονικής, είναι έτοιμοι να φιλοξενήσουν πολλούς τουρίστες. Έτσι λοιπόν η Αρναία μας γιορτάζει. Αφιερώσαμε κάτι στην αρχή της συζήτησής μας, γιατί για να βρίσκομαι σήμερα εδώ κοντά σου δεν είμαι μαζί με τους συμπατριώτες μου. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Εγώ θα μείνω πάλι όμως στην Αρναία και θα μείνω σε σένα. Τι ήταν αυτό, βασικά από τα παιδικά σου χρόνια, ποιες είναι οι μνήμες σου αυτές τις μέρες και τι ήταν αυτό έτσι που σε χαρακτηρίζει, γιατί θα μου πεις εμένα τι θυμάσαι από εκείνα, θα σου πω κάποια πράγματα μας χαρακτηρίζουν όλους και πώς αποφάσισες μετά να ασχοληθείς με την πολιτική, πώς έμπλεξες μέσα σε όλο αυτό. Το μέρος στο οποίο κανείς μεγαλώνει, ναι, οι σκηνές που βλέπει από παιδί, τα χρώματα, η αρχιτεκτονική, η φύση που βλέπει, ορίζοντας που έχει, τον καθορίζουν από παιδί. Νομίζω ότι το εξηγεί και η επιστήμη της ψυχολογίας, ναι, αυτό το πράγμα. Μεγαλώνοντας κανείς έναν τέτοιο τόπο, δεν μπορεί παρά να μην αναπτύξει καταρχήν την αισθητική του. Ναι. Όταν λοιπόν γύρω του βλέπει κτίρια, σπίτια, ακόμα και το πιο πρόχειρο οικοδόμημα που είναι ένας στάβλος, να είναι κτισμένο με αγάπη και με υλικά που δένουν απόλυτα με το φυσικό περιβάλλον, δηλαδή πέτρα, ναι, και ξύλο, αυτό το παίρνει μέσα του και τον ακολουθεί μια ζωή και χαρακτηρίζει την αισθητική του και δεν υποχωρεί και από αυτή. Έτσι λοιπόν κανείς αποκτά και μπαίνει μέσα του το σαράκι της αγάπης αυτού του τόπου, που θεωρεί ότι, για να δανειστώ και την έκφραση ενός ποιητή, ότι η φτέρνα του δένει με αυτό το χώμα. Mm-hmm. Θεωρεί λοιπόν ότι πρέπει να ανταποδώσει αυτά που του έχει δώσει ήδη αυτός ο τόπος που τον γέννησε, και νομίζω ότι αν έχεις λίγο και την ασθένεια μέσα σου, είχες την οικογένεια άτομα που ασχολιόντουσαν με τα κοινά, ο πατέρας μου, γιατί ήταν, πολλές φορές ακολουθούμε, ναι, έτσι λίγο τους, από τους δικούς, γιατί αυτά που συζητάνε στο σπίτι, με αυτά ασχολείσαι, αυτά σε ποτίζουν σιγά σιγά. Θα έλεγα ότι επηρέασε αυτό, γιατί ο πατέρας μου ήταν δημοτικός σύμβουλος στο Δήμαρχος για 16 χρόνια, ναι, και αντιδήμαρχος. Οπότε δεν μπορούσε να γίνει αλλιώς. Αν θες μετά, εγώ επηρεάστηκα και από το γεγονός ότι η συνεργασία μου στη δικηγορία έχει να κάνει και με τον Στέλιο τον ζωγράφο. Έχουμε μαζί γραφείο, ναι, δικηγορικό, οπότε μέσα στα δικηγορικά καταλαβαίνεις ότι μπερδεύονταν πάντα και τα πολιτικά και τα αυτοδιοικητικά. Και νομίζω ότι το σαράκι που υπήρχε ούτως ή άλλως μέσα, ο ιός σε σχέση με την ενασχόληση με τα κοινά, ήρθε και ενισχύθηκε και από τον συγχρονισμό με τέτοιους ανθρώπους και έφτασε στο σημείο και εγώ σήμερα να φτιάχνω τη δικιά μου διαδρομή και τη δικιά μου πορεία, που όπως είπαμε ξεκίνησε έτσι από την Αρναία και σήμερα πια απευθύνεται σε όλο τον νομό, σε όλη τη Χαλκιδική, και νομίζω ότι η ανταπόκριση που δέχομαι, και αν θες ένας νέος άνθρωπος, ναι, είναι πολύ ενθαρρυντική και με κάνει να αισιοδοξώ για το μέλλον και για... Εγώ θέλω λίγο έτσι να χαλαρώσουμε και να σου αποσπάσω και άλλες κουβέντες. Ναι. Καταρχήν να σε ρωτήσω, άλλα αδερφιά έχεις? Έχω έναν αδερφό, ένα χρόνο μεγαλύτερο από μένα. Γιατί δεν τον ξέρουμε, πώς το λένε? Ναι, ζει στη Θεσσαλονίκη, ασχολείται με τα τραπεζικά.
Είναι στέλεχος της Εθνικής Τράπεζας. Και δεν ασχολείται αυτό. Δεν ασχολείται με την πολιτική, όχι. Όχι, την απεχθάνεται γενικώς. Όχι, δεν θα έλεγα. Νομίζω ότι ήδη και το πόστο το οποίο υπηρετεί στην τράπεζα που εργάζεται ως ένας από αυτούς που αποφασίζουν αν θα χρηματοδοτηθούν επιχειρήσεις κλπ. Έχει άπτεται των πολιτικών εξελίξεων. Ναι. Το τι εμπιστοσύνη δείχνουν οι επιχειρηματίες στο πολιτικό σκηνικό και αντίστοιχα και οι τράπεζες, ώστε να ανοίξουν οι κάνουλες της χρηματοδότησης. Οπότε το παρακολουθεί υποχρεωτικά. Οπότε, αγωνία από άλλο περισσότερο κομμάτι, μέσα από τη δική μου αγωνία. Αυτό ήθελα να σου πω. Στηρίζει την προσπάθειά σου. Ηθικά. Ηθικά, ναι, βέβαια, αυτό λέω. Θυμάμαι ναι. Βέβαια ότι σε κάθε, και δεν μπορώ παρά να το αναγνωρίσω, σε κάθε εκλογική αναμέτρηση στην οποία έχω συμμετάσχει μέχρι στιγμής στο παρελθόν, παίρνει άδεια από τη δουλειά του τις τελευταίες 10 μέρες και έρχεται και ενισχύει τον αγώνα και πρακτικά στο γραφείο. Μάλιστα. Γιατί πολλές φορές η οικογένεια. Πάντως, πριν με συγκίνησες τώρα. Πριν οτιδήποτε, θα ήθελα να πω ότι το μεγαλύτερο δώρο που μας έχουν κάνει, και αυτό το ξέρουν όλοι όσοι έχουν αδέρφια, το μεγαλύτερο δώρο που μας έχουν κάνει είναι τα αδέρφια μας. Και δεν μπορώ να φανταστώ τη ζωή μου χωρίς τον αδερφό μου. Μεγάλη υπόθεση. Και αυτό όσοι έχουν αδέρφια να τα φιλάνε και να είναι αγαπημένα, γιατί είναι στήριγμα μεγάλο τα αδέρφια στη ζωή. Μ' αρέσει που σε συγκίνησα. Ανθρώπινο. Ανθρώπινο πολύ. Λοιπόν, να μια άλλη πλευρά λοιπόν του Στέλιου του Βαλιάνου, ο οποίος συγκίνησε και εμένα. Βλέποντας τον να γεμίζουν τα μάτια του στην κουβέντα για τον αδερφό του. Μπράβο. Λοιπόν, να πάμε στο να συνεχίσουμε την κουβέντα. Δεν θα πρέπει να ξεχνάμε. Εσύ τώρα έχεις μια ειδικότητα σε αυτό το ζήτημα. Πρέπει να το πούμε αυτό. Έχεις απέναντί σου έναν βάλτο εντός εισαγωγικών πολιτικό που επίδοξο πολιτικό και τον πας στην κουβέντα στα συναισθήματα, στις προσωπικές σχέσεις κτλ. Έχεις ταλέντο σε αυτό πραγματικά. Απλά τώρα δεν ξέρω πόσο ενδιαφέρει, είναι μια ανθρώπινη κουβέντα, αλλά δεν πρέπει να ξεχνάμε, ίσως και δεν πρέπει να καταλαβαίνουν και οι ακροατές μας ότι και οι άνθρωποι που ασχολούνται με τα κοινά έχουν προφανώς την ανθρώπινη τους διάσταση. Έτσι. Νομίζω ότι αυτή η κουβέντα μας θα επηρεάσει πάρα πολύ κόσμο και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το να βλέπει κάποιος ή να ακούει κάποιον έναν άνθρωπο ο οποίος είναι συνεχώς τσαλάκωτος δεν είναι και το καλύτερο όταν καθημερινά τσαλακωνόμαστε όλοι με όλα αυτά που μας συμβαίνουν. Έτσι. Αλλά πέρα από αυτό είναι καλό πια να γνωρίζουμε τους ανθρώπους και να τους. Δηλαδή, όταν πάω αύριο μεθαύριο θα έρθει ο Στέλιος ο Βαλιάνος και θα διεκδικήσει κάτι, θα είναι στην αυτοδιοίκηση αυτό, θα είναι στις εθνικές μας εκλογές κτλ. Στην κεντρική σκηνή. Ποιος είναι ο Στέλιος ο Βαλιάνος? Δεν πρέπει να τον ξέρω. Δεν πρέπει να τον νιώσω. Πέρα από τις δυνατότητες που μπορεί να έχει, δεν πρέπει να δω. Γιατί θα σου πω τη δική μου άποψη για τους πολιτικούς. Έχω την αίσθηση ότι όταν μπαίνουν στη Βουλή, ειδικά της κεντρικής σκηνής, μπαίνουν μέσα μία γυάλα και δεν καταλαβαίνουν τι γίνεται έξω από αυτό. Αυτή την αίσθηση μου δίνουν. Εμείς ευτυχώς ή δυστυχώς έχουμε το προνόμιο να, αν και μόλις 39 ετών, έχω ήδη 16 χρόνια δικηγορίας στην πλάτη, που σημαίνει έντονης δικηγορίας. Είχα την τύχη να ασκήσω από την αρχή μάχημη δικηγορία. Η ίδια η φύση του επαγγέλματος, αλλά και ως επάγγελμα και μόνο, μου έχει δώσει δυνατότητα να βρίσκομαι στα βάθη αυτής της κοινωνίας και να μπορώ να γνωρίζω από μέσα και τους ανθρώπους και τις δομές της και τις αδυναμίες της και τον πόνο του κόσμου. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για κάποιον που θέλει να πολιτευτεί. Έχεις απόλυτο δίκιο. Δεν μπορείς να πολιτευτείς ούτε ερήμην της κοινωνίας, ούτε ερήμην των προβλημάτων του κόσμου. Ένας δικηγόρος έχει το προνόμιο αυτό να το ζει εξ αρχής. Ναι. Συν το γεγονός ότι πριν πάει κανείς να κάνει τη δουλειά του πολιτικού, πρέπει να έχει κάνει μια οποιαδήποτε άλλη δουλειά. Σαφώς. Και να έχει αγωνιστεί, για να γνωρίζει, για να ξέρει πώς βγαίνουν τα λεφτά, είναι πολύ βασικό. Δεν μπορείς να πολιτεύεις και να μην ξέρεις πώς βγαίνουν τα λεφτά, να μην μπορείς να τα εκτιμάς, διότι οι αποφάσεις που παίρνει κανείς επηρεάζουν την καθημερινότητα του ανθρώπου ευθέως. Άρα πρέπει να έχεις βιωματικά την εμπειρία τι σημαίνει εργασία, τι σημαίνει κόπος και τι σημαίνει οικονομία, για να μπορείς να πάρεις και τις αντίστοιχες αποφάσεις αργότερα. Ωραία. Λοιπόν, στο λίγο χρόνο που μας απομένει, θα σε κρατήσω όμως εδώ μέχρι τις 12, γιατί περιμένω και έναν άλλο φίλο με τον οποίο η κουβέντα θα είναι πάρα πολύ καλή σε λίγο.
Θέλω να σε ρωτήσω, ξεκίνησες, για δημοτικό σύμβουλο είχες βάλει ποτέ, είχες μπει? Ήμουν υποψήφιος τότε με τον Λάζαρο το Λαζάρου στον Δήμο Αριστοτέλη. Είχα εκλεγεί πρώτος σε ψήφους από την παράταξή μας, αλλά επειδή τότε ο συνδυασμός αυτός δεν είχε εκλεγεί, ναι. Γιατί ήταν το γνωστό θέμα των μεταλλείων, ναι, πάνω, ναι. Και είχαν συσπηρωθεί δύο συνδυασμοί στις αντίθετες κατευθύνσεις και εμείς προσπαθήσαμε να διαλέξουμε έναν τρίτο δρόμο τότε και συμπιεστήκαμε, αν και είχα βγει πρώτος σταυρούς, λόγω του συστήματος Καλλικράτη δεν είχαμε εκλεγεί. Αχα, μάλιστα. Ξεκίνησες, είπες να τα πάρεις έτσι με τη σειρά, δεν, ναι, είπες θα πάω κατευθείαν για βουλευτής ή θα κάνω αυτό? Όχι. Ξεκίνησα όπως το περιγράφεις. Προέκυψε και η ενασχόλησή μου με τα εσωτερικά της παράταξης, ναι. Εξελέγηνε αντιπρόεδρος στην Ομαρχία και ειδικούσα επιτροπή της Νέας Δημοκρατίας μέχρι το 2013. Το 2013 μετίμησαν τα μέλη του κόμματος και με εξέλεξαν πρόεδρο της Νομαρχιακής Δικούσας Επιτροπής. Ναι. Θα έλεγα ότι αυτή είναι μια θέση εξόχως πολιτική, αν κανείς αναλογιστεί ότι τουλάχιστον σε επίπεδο οργανωτικό ο πρόεδρος της ΝΟΔΕ Χαλκιδικής ουσιαστικά εκπροσωπεί την παράταξη στον νομό, ναι, και μεταφέρει τα μηνύματα της κεντρικής διοίκησης. Και κατά τη διάρκεια της θητείας μου ως πρόεδρου της Νομαρχιακής προέκυψαν δύο συμμετοχές μου σε εκλογές. Το Μάιο του 2014 ήμουν υποψήφιος αντιπεριφερειάρχης, mm-hmm, με την παράταξη του Γιάννη Ιωαννίδη, υποψήφιος, ναι, αντιπεριφερειάρχης Χαλκιδικής, που τότε θυμίζω η Νέα Δημοκρατία είχε διασπαστεί και με την παράλληλη υποψηφιότητα του Απόστολου του Τζιτζικώστα, σημερινού περιφερειάρχη. Παρά δε τη διάσπαση, είχαμε σημειώσει ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα στη Χαλκιδική, 24% τότε με επικεφαλής εμένα. Και τον Γενάρη του 2015 συμμετείχα ως υποψήφιος βουλευτής πια της Νέας Δημοκρατίας, με επίσης για πρωτοεμφανιζόμενο, mm-hmm, μια πολύ καλή επίδοση, εξελέγει την πρώτη φορά τρίτος, πίσω από τον εν ενεργεία σήμερα βουλευτή, τον Γιώργο Ντουβαγιονά, και τον εν ενεργεία τότε, τον Ευθύμη τον Καρανάσιο, με πολύ μικρή δυνατότητα που μου είχε δώσει τότε η παράταξη για προεκλογικό αγώνα, παρόλα αυτά και ως πρωτοεμφανιζόμενος. Πάντως είσαι κάθε φορά εκεί που θα στο ζητήσει η παράταξη και από την όποια θέση. Όμως ο Στέλιος τι θέλει να κάνει ακριβώς? Πού θέλει να βρεθεί? Ή θα είναι πάλι, ρε παιδάκι μου, στα... Ο Στέλιος, επειδή καταλαβαίνεις και τον εαυτό σου περνώντας το χρονικό, ναι, διάστημα αυτό της ενασχόλησης με την πολιτική, παραμένει στεναρά ένας μάχημος νομικός, uh-huh, γιατί είπαμε, δεν ξεχνάμε, πρώτα είναι η δουλειά, ναι, και δεύτερον σε επίπεδο πολιτικής αυτό που εγώ έχω βάλει ως στόχο, εφόσον με επιλέξει και η παράταξη της Νέας Δημοκρατίας, θα ήθελα να είμαι υποψήφιος βουλευτής Χαλκιδικής, και θεωρώ ότι είναι κάτι που ταιριάζει στο προφίλ μου, η κεντρική, ναι, πολιτική σκηνή. Και νομίζω ότι έχει πολύ μεγάλη αξία σήμερα στην Ελλάδα της οκταετούς κρίσης να στείλουμε τα αντίστοιχα μηνύματα, ναι, στους συμπολίτες μας για λύσεις δύσκολες που θα πρέπει να ληφθούν. Και νομίζω ότι τα μηνύματα αυτά μπορούν να γίνουν πιο εύληπτα και να φύγουν με καλύτερο τρόπο και πιο καθαρό από νέους ανθρώπους που έχουν... ξεκινάνε τώρα την πορεία τους και γνωρίζει. Και έχουν και τη φρεσκάδα, θέλεις. Και γνωρίζει ο πολίτης, ναι, ότι αν κάποιος νέος πολιτικός προτείνει μια δύσκολη λύση για ένα συγκεκριμένο ζήτημα, θα ξέρει ο πολίτης ότι αυτή η δύσκολη λύση θα περάσει πρώτα πάνω από τον ίδιο, ναι, τον νέο που του το προτείνει, διότι και εμείς ακόμα αγωνιζόμαστε, ακόμα δημιουργούμε, ακόμα φτιαχνόμαστε, και αυτό είναι η μεγάλη μας αγωνία. Να συνυπάρξουμε σε αυτό το νέο σκηνικό που διαμορφώνονται στην πατρίδα μας, και επειδή έχουμε πολύ μέλλον μπροστά μας, εμείς θέλουμε να προτείνουμε τις βέλτιστες λύσεις οι οποίες θα βοηθήσουν και τους συμπολίτες μας αλλά και τους ίδιους εμάς. Γιατί εγώ έχω τη θεωρία ότι κανείς δεν μπορεί να σωθεί μόνος του, πρέπει όλοι να σωθούμε.
Αν φτωχύνει ο γείτονας, κάποια στιγμή θα φτωχύνεις και εσύ. Λογικό. Και σε αυτό το σημείο να πω ότι έχει έρθει και ο Μιχάλης ο Μαργαριτίδης. Θέλω έτσι. Στο μικρόφωνο, Μιχάλη, κατευθείαν. Ναι. Όλα ζωντανά, όλα στον αέρα. Δεν το συζητάμε. Και νομίζω ότι είναι λίγο πιο κοντά σε θέλω, Μιχάλη. Άκουσα για νεολαία και γι' αυτό μπήκα μέσα. Ακριβώς. Λοιπόν, και επειδή ξέρω ότι η κουβέντα σε λίγο μαζί και με τους τρεις θα έχει πολύ ενδιαφέρον, να πω στους φίλους ακροατές: μείνετε εδώ, φεύγουμε για διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Μην φύγετε. Radio Star 95 και 5. Εκεί που είστε κι εσείς. Λοιπόν, τώρα εγώ παρακολουθώ τη συζήτηση δύο ανδρών που εκτιμώ πάρα πολύ, γιατί έχουν πάρα πολύ καλό λόγο και είναι πολύ φίλοι μου και οι δύο. Από τη μια είναι ο Στέλιος Βαλιάνος, από την άλλη ο Μιχάλης ο Μαργαριτίδης. Επιτρέψτε μου και μπορώ να το πω, μέντορας μου θα έλεγα, διότι συζητάμε ώρες ατελείωτες και πάντα έχω κάτι να πάρω και κάτι να μάθω. Και χαίρομαι για λοιπόν, αυτό που προσπαθείτε να κάνετε, είναι πολύ ωραίο. Προσπαθήσατε. Λοιπόν, γνωρίζεστε, Στέλιο. Ναι, βεβαίως. Λοιπόν, Μιχάλης είναι, τώρα μου δίνεις πάσα, εντάξει, γνωριζόμαστε. Οι αξιόλογοι άνθρωποι δεν κρύβονται, φαίνονται, βγαίνουν μπροστά. Εντάξει, Μιχάλης Μαργαριτίδης σε κερδίζει την αρχή, είναι ένας άνθρωπος ευθύς, πετυχημένος, με πολύ καλές θέσεις και απόψεις για τα πράγματα, και εγώ νομίζω ότι, επειδή λέγαμε πριν στην κουβέντα μας ότι από τη δουλειά ξεκινάνε όλα, από την εργασία, αυτός είναι ο πρώτος πυλώνας που σε καθιερώνει σε κοινωνικό επίπεδο. Ο Μιχάλης το έχει πετύχει αυτό το πράγμα, έχει μια πολύ επιτυχημένη επιχείρηση που συνέχεια τραβάει μπροστά, και εγώ χαίρομαι να τον βλέπω καθημερινά να προοδεύει, και εδώ είναι αξιόλογο το ότι οι ίδιοι οι συνάδελφοί του τον έχουν τιμήσει και τον έχουν κάνει πρόεδρό του στο Φαρμακευτικό Σύλλογο. Οπότε νομίζω ότι έχει εκτιμηθεί ήδη η παρουσία του, και εγώ χαίρομαι που για αυτή την ευτυχή συγκυρία που μας δίνεις να μιλήσουμε και στον αέρα, γιατί όσες φορές τα έχουμε πει ήταν off the record. Θέλω εγώ τώρα τι να πω. Το πρώτο που πρέπει να δείξω είναι ότι κοκκινίζω, αλλά δεν μπορώ να το πω. Εγώ το βλέπω να βγάλω φωτογραφία, δεν βγήκαμε. Πώς θα γίνει, μια φωτογραφία να βγούμε. Είναι εύκολο αυτό, η τεχνολογία, Κορίνα, ξέρεις ότι προχώρησε πάρα πολύ. Όχι, κοίταξε, τέτοιους άντρες τώρα από δίπλα μου, τους θέλω δηλαδή δίπλα μου, έτσι να καμαρώνω. Θα έρθει η Μπέτη από μέσα μας τραβήξει μια φωτογραφία. Δεν γίνεται. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν. Θέλω και εγώ, γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια, Κορίνα, εάν δεν γνωρίζεις. Πάρα πολλά χρόνια. Είμαστε συμμαθητές. Τι είσαστε ένα. Θέλετε να το πιστέψω αυτό, δηλαδή τώρα εγώ. Εντάξει. Okay. Μπορείς και να το πιστέψεις, γιατί από την αρχή αισθανθήκαμε αυτά τα οποία αισθάνονται οι συμμαθητές στις πολύ παιδικές ηλικίες. Δηλαδή την πολύ καλή έλξη τη φιλική, που είναι οι φιλίες, ξέρεις, που μένουν στον χρόνο. Ναι. Με το Στέλιο κάπως έτσι ήταν. Συναντηθήκαμε πάρα πολλές φορές σε πολλές συζητήσεις, είτε ήταν πολιτικές, είτε προσωπικές, είτε είχαν να κάνουν με τον επαγγελματισμό, που κι εγώ επαυξάνω το ότι πρέπει όλοι οι νέοι να είναι φιλόπονοι. Το τονίζω και στα παιδιά μου και σε όλους τους νέους, ότι μέσα από τη φιλοπονία μπορούν να κερδίσουν πράγματα, και να κερδίσουν και πράγματα και για τον εαυτό τους. Διότι αν θέλεις πράγματι να προχωράς μπροστά και να κερδίζεις και για τον εαυτό σου κάποια πράγματα, που δεν μιλάω οικονομικά, το οικονομικό είναι στην ιεραρχία, έρχεται μετά, τα πρώτα είναι συναισθήματα που μπορούν να βγουν, θα πρέπει να είσαι φιλόπονος. Και οι νέοι πρέπει να ακολουθήσουν μια τέτοια διαδρομή, το πιστεύω, Στέλιο μου, και εγώ ακράδαντα αυτό. Και υπάρχουν και τα μυαλά, και οι άνθρωποι και οι γνώσεις που μπορούν να το κάνουν. Δυστυχώς όμως, Μιχάλη, τα πολιτικά μηνύματα που στέλνει σήμερα το πολιτικό σύστημα, και ειδικά αυτό που βρίσκεται, και επιτρέψτε μου εγώ να έχω την πολιτική άποψη και να το εκφράζω, καθένας είναι υπεύθυνος για αυτά που λέει, το πολιτικό σύστημα σήμερα και ειδικά οι άνθρωποι που κυβερνούν δεν στέλνουν αυτό το μήνυμα. Δεν στέλνουν το μήνυμα της αριστείας. Δεν στέλνουν το μήνυμα του αγαθά κόπης κτώνται. Στέλνουν αντίθετα μηνύματα στην κοινωνία, και πρώτα ειδικά μέσα από τις επιλογές τους στην εκπαίδευση, στα σχολικά χρόνια, εκεί που δεν πρέπει να ξεχωρίζει ο άριστος, ο αριστεύων, αλλά ο τυχερός. Όχι, δεν θα πρέπει να το επιτρέψουμε αυτό, γιατί πρέπει να ακούσουν ανθρώπους έμπειρους, ειδικά σαν εσένα, που ξέρεις ότι εάν δεν εργαστείς σκληρά, δεν θα προχωρήσεις. Δεν πρέπει να είναι αυτό το μήνυμα που στέλνει, και πρώτη πράγμα που στέλνει το πολιτικό σύστημα. Άρα λοιπόν, ας αφουγκραστούν την κοινωνία τι θέλει, ας αφουγκραστούν πώς κανείς προοδεύει, και ας αποφασίσουν αναλόγως. Διότι τα μηνύματα που μας στέλνουν μέχρι σήμερα από το
τις επιλογές που παίρνουν από το δημοτικό σχολείο μέχρι το πανεπιστήμιο δεν είναι τα ανάλογα. Συμφωνώ απόλυτα. Συμφωνώ απόλυτα. Εγώ θέλω να σας ρωτήσω κάτι και παίρνω αφορμή από αυτό που είπες τώρα για τα μηνύματα που στέλνουν. Έχω κάποιες φίλες που εργάζονται σε σούπερ μάρκετ. Τα χρήματα που παίρνουν δεν είναι ούτε 300 ευρώ το μήνα καθαρά. Ούτε τόσα. Όμως έχω και κάποιους άλλους φίλους που εργάζονται με κάτι λίγα μαύρα, με το επίδομα αλληλεγγύης και τους λες: να βρούμε μια μόνιμη δουλειά, να πας να δουλέψεις εκεί. Μα είσαι χαζί, μου λέει. Παίρνω 2-3 εκατοστάρικα στα μαύρα από εδώ. Παίρνω 2 εκατοστάρικα το επίδομα αλληλεγγύης, 500. Μα πάω να δουλέψω, θα πάρω 300. Δηλαδή, έχουμε φτάσει σε μια τέτοια κοινωνία ή καλλιεργούν μια τέτοια κοινωνία, η οποία δεν ξέρω πού θα οδηγήσει. Δυστυχώς. Τελικά. Μαρίνα, ο Στέλος από την πλευρά που είναι και της πολιτικής το ξέρει πολύ καλύτερα αυτό και το βλέπει και σίγουρα θα έχει και τα μηνύματα τα που φτάνουν. Αυτό είναι κάτι που έχει έρθει τα τελευταία χρόνια μέσα από τις προοπτικές και τις προϋποθέσεις που έχουν βάλει. Και αυτό, εάν δεν αλλάξει, θα νομίζω ότι θα διευρύνεται, θα γίνεται ακόμη χειρότερο. Ναι. Έτσι. Δυστυχώς έχουν μπει στην διαχείριση της φτώχειας, που λέω εγώ. Δηλαδή, παίρνουμε τα πάντα και από εκεί και πέρα δίνουμε κάτι υπό τη μορφή επιδόματος. Για το λογαριασμό, όλοι ενδιαφέρονται για τη φτώχεια, ναι, αλλά το λογαριασμό πάλι φτώχεια τον πληρώνει. Αυτό το μόνο που δεν μπορεί να κάνει είναι να δημιουργήσει ανάπτυξη. Να πάω λίγο στο δικό σου το κομμάτι και θέλω και εσύ να το σχολιάσεις, Τέλειο. Εσύ βέβαια δεν έχεις σχέση με το κομμάτι αυτό, αλλά φαντάζομαι ως πολίτης θα έχεις να πεις. Διάβασα προχθές και μάλιστα νομίζω το έχεις κάνει κοινοποίηση εσύ, αυτό με τα αντιβιωτικά χωρίς συνταγές κτλ. Πώς είναι δυνατόν, δηλαδή, να πηγαίνω εγώ, δηλαδή, θα πηγαίνω εγώ στο φαρμακείο και θα έρχομαι σε εσένα και θα σου λέω: δώσ' μου το τάδε βιωτικό και θα μου το δίνεις. Χωρίς να ξέρεις αν έχω κάτι άλλο, χωρίς να. Είναι δυνατόν. Δυστυχώς είναι δυνατόν. Εμείς ως φαρμακευτικός σύλλογος γνωρίζεις πάρα πολύ καλά, γιατί εδώ και 1,5 χρόνο έχουμε βγάλει ένα σποτάκι για τη χρήση των αντιβιωτικών, που μπορούν όλοι να μπουν στο site του συλλόγου μας και να το δούνε. Έτσι. Το οποίο έπαιξε και στην τηλεόραση και στο ραδιόφωνο. Ναι. Που είχε να κάνει με την αλόγιστη και κακή χρήση των αντιβιωτικών. Με αποτέλεσμα σήμερα εκείνο το οποίο έχουμε να αντιμετωπίσουμε είναι το ότι υπάρχει μια ανθεκτικότητα, αλλά ανθεκτικότητα σε τέτοιο βαθμό που από μια απλή πάθηση κάποιος κινδυνεύει να χάσει τη ζωή του. Γιατί δεν μπορούμε να βρούμε το αντιβιωτικό το απαραίτητο για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε αυτό το οποίο έχει ως πάθηση ο ασθενής. Ως θεματοφύλακες υγείας και ο ιατρικός σύλλογος και ο φαρμακευτικός σύλλογος θα έπρεπε, αν μη τι άλλο, να κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας και ό,τι είναι απαραίτητο για να μπορέσουμε να διασφαλίσουμε την δημόσια υγεία. Μέσα από σποτάκια, από ενημέρωση, θα πρέπει ο κόσμος να καταλάβει και να μην θυμώνει όταν του λέει το φαρμακείο ότι, ξέρεις, δεν πρέπει να πάρεις αντιβίωση από μόνος σου γιατί σου το είπε η γνωστή σου, η φίλη σου, ο συγγενής σου. Ναι, αλλά τους, πρέπει να πάρεις στον γιατρό. Τη δυνατότητα. Όχι, ο νόμος δεν τους δίνει τη δυνατότητα. Δεν τους δίνει τη δυνατότητα. Όχι, βέβαια. Όχι. Και όχι μόνο στα αντιβιωτικά. Ναι. Με βάση την νομοθεσία, η χορήγηση φαρμάκου γίνεται με ιατρική συνταγή. Είναι ξεκάθαρο. Ναι. Δυστυχώς στην Ελλάδα όλα αυτά τα χρόνια έχουμε εκπαιδεύσει τον κόσμο να πηγαίνει, να το ζητάει και να το παίρνει. Δεν είναι έτσι όμως και δεν πρέπει να γίνεται αυτό. Στο φαρμακείο το δικό μου που μπορώ να πω, έχουμε γίνει πολλές φορές κακοί και έχουμε έρθει έτσι σε αντιπαράθεση με φίλους, με ανθρώπους που γνωρίζουμε, γιατί δεν τους χορηγούμε έτσι το αντιβιωτικό. Μα έτσι πρέπει να γίνει για δική τους προστασία. Απλά ο ιατρικός σύλλογος τι έκανε αυτή τη στιγμή μέσα στο πλαίσιο αυτό της προστασίας της δημόσιας υγείας? Έχει κάνει μία προσφυγή στον εισαγγελέα και ζητάει να ληφθούν τα απαραίτητα μέτρα, τα όσα προβλέπονται από την νομοθεσία, γιατί υπάρχει νομοθεσία, ώστε να μην γίνεται αυτή η αλόγιστη χρήση των αντιβιωτικών προς όφελος αυτό όλων. Ναι, τα μέτρα θα παρθούν στα φαρμακεία, στους πού? Νομίζω ότι θα πρέπει να. Το πρόβλημα στην νομίζω Ελλάδα πάντα είναι ο έλεγχος. Γιατί είναι ο φαρμακοποιός? Οι νόμοι υπάρχουν, αλλά ξέρουμε πολύ καλά, Στέλνουμε το γνωρίζει πολύ καλύτερα από μένα, ότι και λόγω της ιδιότητος ως δικηγόρος, ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο το να γίνει ο έλεγχος από την πολιτεία. Προχθές, ας πούμε, ακούγαμε ότι το μόνο κράτος που δεν μπόρεσε να εφαρμόσει την νομοθεσία για το κάπνισμα είναι η Ελλάδα. Γιατί δεν υπάρχει νομοθεσία το πλαίσιο? Υπάρχει το πλαίσιο, αλλά δυστυχώς δεν υπάρχουν οι έλεγχοι, δεν υπάρχουν οι απαραίτητοι άνθρωποι οι οποίοι θα κάνουν τον έλεγχο και δυστυχώς δεν εφαρμόζονται οι νόμοι.
Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν με τα αντιβιωτικά, ο νόμος υπάρχει, υπάρχει το νομοθετικό πλαίσιο το οποίο μπορούμε να κινηθούμε, αλλά δυστυχώς δεν εφαρμόζεται και κάνει καθένας ό,τι θέλει. Αυτό πρέπει κάποτε να σταματήσει και νομίζω ότι το πρώτο βήμα δεν είναι το να απευθυνθούμε στη δικαιοσύνη για να μπορέσουμε. Δηλαδή, η δικαιοσύνη τι θα κάνει, υπάρχει ο νόμος. Η απάντηση η οποία θα υπάρξει, πιστεύω, από τον εισαγγελέα είναι ότι υπάρχει νομοθεσία και να εφαρμοστεί η νομοθεσία. Ο κύριος Βαλιάνος θα πρέπει να το περάσουμε δηλαδή αυτό στον κόσμο. Στον κόσμο. Δηλαδή, κόσμο. Νομίζω ότι πρέπει να εκπαιδεύσουμε τον κόσμο να μην ζητάει αντιβιωτικά χωρίς να έχει συμβουλευτεί πρώτα τον γιατρό του, ο οποίος θα του προτείνει τη λήψη αντιβίωσης. Αλλιώς κινδυνεύει ο ίδιος. Ποια πιστεύεις ότι είναι η αιτία αυτού του φαινομένου? Είναι εσένα σε τιμά η θέση που παίρνεις, βέβαια είσαι και, έχεις και θεσμικό ρόλο. Και σε τιμά η θέση αυτή, γιατί στην, τι είναι αυτό που οθεί κάποιον παρά τις οδηγίες των ειδικών να παίρνει το αντιβιωτικό? Μήπως είναι ένα γενικότερο μάρκετινγκ? Όχι, δεν είναι γενικότερο μάρκετινγκ των εταιριών που θέλουν να πουλήσουν. Είναι η έννοια του πολίτη να γίνει πιο γρήγορα καλά και πιο αποτελεσματικά χωρίς να σκέφτεται τις συνέπειες μετά? Είναι η κακή παιδεία του? Τι πιστεύεις, από πού εξαρτάται? Υπάρχουν πολλές, δηλαδή οι προσεγγίσεις δεν είναι προς μία κατεύθυνση. Μία κατεύθυνση είναι το ότι σκέφτεται ο πολίτης ότι αν επισκεφτεί τον γιατρό έχει ένα κόστος για αυτόν. Ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια αυτό γίνεται ακόμη πιο έντονο. Θα μου πεις, μπορεί να πάει στα δημόσια νοσοκομεία, στα κέντρα υγείας και να μπορέσει να, εκεί να απευθυνθεί στον γιατρό. Δεν το κάνει ούτε εκεί. Γιατί και εκεί σου λέει πρέπει να χάσω μία μέρα που μπορεί να είναι και εργάσιμη, οπότε δεν μπαίνει σε αυτή τη διαδικασία. Από τη στιγμή που έχει και την εύκολη πρόσβαση, μέχρι τώρα τουλάχιστον πολλά φαρμακεία στα Μουδανιά, από ό,τι ξέρω δεν δίνουν εύκολα αντιβιωτικά χωρίς ιατρική συνταγή. Σου λέει θα πάω, θα το πάρω και θα τελειώνει, γιατί είχα πάρει αντιβίωση μία άλλη φορά για κάτι άλλο και μου έκανε καλό. Μα η αντιβίωση δεν είναι για τα πάντα όμως, έτσι. Αλλά ένα κομμάτι είναι το κομμάτι το οικονομικό. Ένα άλλο το οποίο αντιμετωπίζεται τουλάχιστον τους καλοκαιρινούς μήνες σε περιοχές τουριστικές όπως είναι ο νομός μας, είναι το ότι αυτός ο οποίος εδώ βρίσκεται σε διακοπές, σίγουρα είναι πιο δύσκολη η πρόσβασή του να πάει σε γιατρό, γιατί δεν γνωρίζει, είναι σε κάποιο απομονωμένο ξενοδοχείο, έχει εν πάση περιπτώσει τέτοιου είδους προβλήματα. Από την άλλη, ο γιατρός τον οποίο εμπιστεύεται δεν είναι κοντά του. Είναι στο μέρος το οποίο είναι η διαμονή του. Οπότε, καλά, και εμείς από κέντρα υγείας και ιστορίες και από γιατρούς έχουμε υπάρχουν προβλήματα. Το γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά κατά τους καλοκαιρινούς μήνες ότι έχουμε τέτοια θέματα. Εκεί λοιπόν υπάρχει αυτό το πρόβλημα, βέβαια κατά τους μήνες αυτούς που είναι οι καλοκαιρινοί μήνες και είναι σε κάποια σημεία της Ελλάδας, δεν είναι σε όλη την Ελλάδα. Αλλά νομίζω ότι το οικονομικό και η δύσκολη πρόσβαση πολλές φορές είναι τα κύρια τα οποία οδηγούν στο να ζητήσουμε εύκολα να πάρουμε μια αντιβίωση, ή γιατί μας το πρότεινε ένας γνωστός και σου λέει, έλα μόρτη, να πηγαίνω στον γιατρό, πάρω μια αντιβίωση και τελειώνω. Είναι όμως εντελώς λάθος, είναι προς λάθος κατεύθυνση. Πρέπει να γνωρίζει ότι πέραν του ότι κινδυνεύει το να πάρει μια αντιβίωση και έχει να αντιμετωπίσει και ανεπιθύμητες ενέργειες, οι οποίες μπορεί να είναι και σοβαρές ανεπιθύμητες ενέργειες, αλλά δεν προστατεύει την κατά πρώτο και κύριο λόγο τη δική του υγεία και από εκεί και πέρα και τη δημόσια υγεία, γι' αυτό και βρισκόμαστε εκεί που βρισκόμαστε. Έτσι. Και πρέπει να παρθούν οπωσδήποτε αυστηρά μέτρα και να εφαρμοστεί η νομοθεσία. Μέτρα όμως, Πέτρα, εσείς σαν πρόεδρος νομίζω έχεις κατευθύνει, έχεις μιλήσει στους βεβαίως, έχουμε μιλήσει, γι' αυτό και εδώ και δύο χρόνια συλλόγου, να έχουμε μην δίνουν... μπει στη διαδικασία της εκπαίδευσης των πολιτών, να καταλάβει δηλαδή ο πολίτης για ποιο λόγο δεν πρέπει να παίρνει την αντιβίωση. Ναι. Γι' αυτό έχουμε βγάλει και όλα αυτά τα σποτ, τα οποία είναι πάρα πολύ ωραία. Ναι, ναι. Τα έχετε δει, τουλάχιστον τα ξέρετε. Και νομίζω ότι ο πολίτης θα πρέπει να ακολουθήσει μια τέτοια κατεύθυνση, γιατί είναι την προστασία την ίδια, τη δική του, των παιδιών του, της οικογένειας και όλων των πολιτών. Αφού, να ρωτήσω κάτι, Μιχάλη μου. Εφόσον όλα αυτά τα φάρμακα που παίρνετε καταγράφονται, έτσι δεν είναι, τα έχετε μέσα στην αποθήκη σας, αυτά. Αυτά δεν έχουν έναν έλεγχο, δηλαδή πόσα κομμάτια έχεις, πόσα έδωσες, δεν πρέπει να συνοδεύονται πάντα με συνταγές όλα? Όχι, είναι κάποιες κατηγορίες οι οποίες μπορούν να ελεγχθούν. Όπως είναι η κατηγορία των ναρκωτικών φάρμακων, τα οποία ανήκουν στην κατηγορία των ναρκωτικών, που εκεί υποχρεωτικά πρέπει να κρατήσεις την συνταγή για δύο χρόνια σε περίπτωση ελέγχου και να αποδείξεις που χορηγήθηκαν αυτά τα συγκεκριμένα σκευάσματα. Στο κομμάτι όμως το υπόλοιπο δεν υπάρχει κάτι. Μάλιστα. Μπορεί να βρει κάποιος κάτι. Πρέπει να κάνω μια ερώτηση εκμεταλλευόμενος λίγο το θεσμικό ρόλο του
Μιχάλη του Μαργαρίτη. Ήθελα να σε ρωτήσω αν η ηλεκτρονική συνταγογράφηση βοήθησε στη μείωση του κόστους της φαρμακευτικής δαπάνης γενικά, γιατί όταν έσκασε η κρίση στην Ελλάδα διαπιστώσαμε ότι ένα τεράστιο κομμάτι του προβλήματος και για τα ασφαλιστικά ταμεία και για τις δαπάνες της υγείας ήταν το φάρμακο. Mm-hmm. Βελτιώθηκε καθόλου η κατάσταση από αυτή την πλευρά? Δηλαδή έχει γίνει περιορισμός της δαπάνης της φαρμακευτικής, αν θεωρείς ότι ήταν ψηλά η δαπάνη φαρμακευτική, και αν τελικά ποιος κερδίζει από αυτή τον περιορισμό, και αν έγινε ορθολογικά, κερδίζουν τα ταμεία, έγινε ορθολογικά, έφτασε σε σημείο να λείψει από τον πολίτη το φάρμακο εξαιτίας μιας οριζόντιας περικοπής δαπανών? Τι είναι, πολύ σοβαρά, είναι πολύ σοβαρά αυτά που βάζεις ως ερωτήματα, Στέλιο μου, και θα σου απαντήσω ευθέως. Και μάλιστα θα αναφέρω στην αρχή ένα νούμερο. Έχουμε μόνο τρία λεπτά, οπότε πάρετε το χρόνο. Η φαρμακευτική δαπάνη ήταν περίπου στα 6,5 δις. Σήμερα είναι περίπου στο 1,800 εκατομμύρια, οπότε αμέσως αντιλαμβανόμαστε ότι υπήρξε μια πάρα πολύ μεγάλη οικονομία κλίμακος. Η ηλεκτρονική συνταγογράφηση ήταν κάτι που εμείς το ζητούσαμε τα τελευταία 20 χρόνια. Και το ζητούσαμε ακριβώς για αυτούς τους λόγους και για λόγους διευκόλυνσης της χορήγησης του φαρμάκου προς τον πολίτη και να παίρνει αυτό το οποίο χρειάζεται. Σίγουρα βοήθησε η ηλεκτρονική συνταγογράφηση στο να γίνει η μείωση των δαπανών. Θα μπορούσαν να γίνουν ακόμη πολύ περισσότερα. Δηλαδή η ηλεκτρονική συνταγογράφηση δίνει δυνατότητα πολλών φίλτρων που θα μπορούσε για μένα να φτάσει μέχρι και στο... να μην χρειάζεται να κάνουμε τη διαδικασία αποστολής συνταγών, ούτε να βγαίνουν και συνταγές. Υπάρχουν αυτές οι δυνατότητες. Με έναν αριθμό μόνο μπορούν να γίνουν τα πάντα. Και αν εφαρμοστεί αυτό το οποίο λέμε εδώ και χρόνια, η κάρτα ασθενούς, αυτό θα είναι πάρα πάρα πολύ σημαντικό και θα λύσει επίσης και άλλα προβλήματα. Σίγουρα λοιπόν η ηλεκτρονική συνταγογράφηση έχει βοηθήσει. Μπορεί να κάνει και άλλα ακόμη πολλά, μπορούν να προσθεθούν και άλλα φίλτρα. Το μόνο πρόβλημα. Βεβαίως, γιατί από τη στιγμή που μειώθηκε όμως. Τα ταμεία κερδίσαν περισσότερο από τη μείωση των τιμών που έχουν κάνει τα τελευταία χρόνια. Το αποτέλεσμα όμως αυτό, από τη μία είναι καλό, ναι, υπήρχαν πάρα πολλά φάρμακα, η μεγαλύτερη μερίδα που ήταν υπερτιμολογημένα, που τις τιμές δεν τις έβγαζε ο φαρμακοποιός, τις έβγαζε το αρμόδιο τμήμα που ασχολείται με αυτό. Όμως, σε κάποια έχουν γίνει τέτοιες μειώσεις, με αποτέλεσμα να έχουμε ελλείψεις αυτή τη στιγμή. Και μάλιστα σοβαρές ελλείψεις και συσκευάσματα τα οποία είναι απαραίτητα. Παράδειγμα, πριν από μία εβδομάδα, ούτε μία εβδομάδα, έχει μέρες, η ΡΟΣ, πολύ μεγάλη εταιρεία, είναι γνωστό, απέσυρε ένα φάρμακο το οποίο δημιουργεί σοβαρά προβλήματα σε αυτούς οι οποίοι το έχουν ανάγκη, το έχει βγάλει από την ελληνική αγορά. Και αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα, γιατί δεν ξέρουμε αν θα ακολουθήσουν και άλλες εταιρείες. Και όλα αυτά βέβαια από τις τεράστιες μειώσεις που έχουν γίνει στις τιμές. Ο κόσμος πρέπει να έχει εύκολη πρόσβαση στο φάρμακο, άμεση πρόσβαση σε καινούργιες φόρμουλες οι οποίες βγαίνουν. Ξέρετε, επειδή οι τιμές είναι υψηλές στις καινούργιες φόρμουλες και έχουν την προστασία των 5 ή 10 ετών ανάλογα, εκεί προσπαθεί το κράτος να χρονοτριβήσει, να μην έρθουν γρήγορα. Αυτό όμως είναι ένα θέμα. Ο Έλληνας πολίτης πρέπει να έχει πρόσβαση σε νέα φάρμακα. Έχεις απέναντί σου έναν καταξιωμένο φαρμακοποιό και επιστήμονα, μπορείς πολλά πράγματα, αν είχαμε τον χρόνο να συζητήσουμε, δηλαδή ποια είναι η σχέση και η αναλογία, η σχέση του σύγχρονου ανθρώπου με το φάρμακο και πόσο έχει απόσχει από το φυσικό τρόπο ζωής, πόσο αυτό τον έχει οδηγήσει στην υπερκατανάλωση του φαρμάκου, σε συνάρτηση και με την προηγούμενη συζήτηση για τα αντιβιωτικά και πολλά πολλά τα οποία θα δεσμευτείς ότι θα κάνουμε μια άλλη φορά μια συζήτηση με τον Μιχάλη. Ήταν θα μπορούσα να είμαι και καλός δημοσιογράφος. Ωραία. Αυτό είναι σίγουρο. Γιατί ασκείς δημοσιογραφία, δεν το συζητώ. Οι δικηγόροι πάντα το έχετε αυτό. Εκείνο που έχω να πω είναι ότι πάντα η εκπομπή μας τελειώνει εκεί που ακριβώς κορυφώνεται η κουβέντα και το θέλουμε και λίγο ακόμα. Οπότε αυτό το λίγο ακόμα το στερούμε για την επόμενη φορά, για να έχουμε πάντα το ενδιαφέρον και να προσελκύουμε τον κόσμο. Θέλω να σας ευχαριστήσω και τους δυο. Ήμουνα σίγουρη ότι η κουβέντα θα ήταν πάρα πολύ καλή και με τους δυο σας. Το είχα πει στο Στέλιο, το είχα πει και σε σένα. Και μάλιστα, Κορίνα, όταν είπες ότι θα είναι και ο Στέλιος, φυσικά ήταν. Ο χρόνος είναι λίγος πάντως και
για το μισάωρο, γι' αυτό είδες ότι εγώ δεν επενέβη. Ήθελα να ακούσω καταρχήν αυτά που έλεγε ο Μιχάλης. Είναι λίγος για τη συζήτησή μας αυτή, αλλά αυτός είναι ο ραδιοφωνικός χρόνος. Θα έχουμε την ευκαιρία. Ο χρόνος είναι αυτός, έχουμε πάρα πολλές διαφημίσεις. Πρέπει να ζήσουμε κι εμείς από αυτό. Οπότε πρέπει να κλείσουμε και 5 λεπτά νωρίτερα λόγω των διαφημίσεων. Σας ευχαριστώ από καρδιάς. Σίγουρα θα τα ξαναπούμε και πολύ σύντομα. Πάντα έχουμε να λέμε πράγματα. Radio Star 95 και 5. Εκεί που είστε κι εσείς.